Μπράβο πάνω. Έλα λίγο, ρεφέρι, έλα λίγο, πάρεις. Καλά για μας είναι. Πάμε παίκτες, έλα! Βαλεντίνε μπάλα, μπάλα! Δεν πειράζει πάνω. Απ' την άλλη βαρέ. Άνοιξε πάνω. Πρόσεχε. Δεν πέφτεις. Πάμε. Κοίτα, Ματσουκάς. Πάμε, τι Βαλεντίνε, εσύ. Πάμε. Πάσε. Πολύ καλό, μπράβο. Μπράβο Βαλεντίνε, εκεί έβρεμα. Πρώτο Ματσούκας και Νικόλας. Νίκο, φύγε από εκεί. Μπορέσεις εσύ. Ματσούκας για ύψος, θα πάει πρώτο. Άντε. Καλά, Πρώτο ο Ματσούκας με τον Νίκο. Καλό. Άντε πίσω. Μπράβο ρε Νίκο, μπράβο Νικόλα. Α, είναι θα σε καθείς πράγμα. Πάμε μπροστά η μπάλα. Πάμε να δω το βιβλίο, θέλει πάνω. Δεν περνάει άλλον, πες εσύ. Μπράβο Ρέντι. Πάμε, ανέβω Παναγιώτα, Αλέξανδρε πιέστε, άντε ανεβείτε τώρα. Δεν είναι κανένας εκεί. Κοίτα πάνω. Δεν περνάει Αλέξανδρε. Πάμε. Μπράβο. Πάμε Θοδωρή. Μπράβο Θοδωρή. Ανάση πάλι το κορμί σου. Κατέβασε. Μπράβο ρε Θοδωρή. Καλά έρχεσαι. Καλά έρχεσαι με μυαλό. Δεν είσαι τον πατέρα του. Σωστό. Μπράβο. Πίσω. Νίκο. Κατέβασε τα Ανάση στην μπάλα. Γίνα. Και η πατέρας τι είχε και μυαλό και είναι σου μπάρπαστη. Μπράβο. Έτσι μπράβο. Μπες. Πάστε καλά, ρε. Να το. Πολύ ωραίο ρε Μάκη. Μπράβο. Πάμε παίκτες. Μπράβο ρε Θοδωρή. Μπράβο αγόρι μου. Γίναμε έλα ορέστη. Κοντά, πάμε. Φάουλ, ρεφ. Θοδωρή, άμα βάζεις γκολ θα με κεράσεις και το σούβλι, έτσι. Έχει τέτοια τώρα. Θα με κεράσεις. Είναι κάτω τα συγκρόφυλλα. Α, ναι, κάτσε. Ξέρεις τι μου κάνει ένα βράδυ. Δεν θυμάσαι που μου είχες πει ότι θα με κεράσεις και το σούβλι άμα βάλω γκολ. Ναι. Δυνατό, Ναι, κέρασε μια πίτα. Αεροπάρα σε κεράσω. Καλό είναι. Μπράβο ρε πάνω. Κόρνερ. Ήταν έξω εκεί σου Παπασάδρες, στα αγγλικά. Θοδωρή και Νίκο στο πρώτο. Με το Γιάννη δεύτερο. Πάμε. Λάγια, μπράβο ρε Μανολιό. Μπράβο, δεν πειράζει Μανολιό. Πολύ καλό. Τι κάνουμε, Κοντά στο Βαλεντίνο πήγαινε, ρε. Μέτρια. Κοντά Βαλεντίνο, πάμε. Πάρ' το. Έχασες μια μάρκα. Θα σε πήγαινα στα συγκρόμενα άμα το βάζεις στο γκολ. Τώρα Ανέβα Θοδωρή. Μπράβο ρε Ορέστη. Έλα Μανώλης. Αλέξανδρε, τώρα υπάρχουν διάφορες. Μπράβο ρε Μανώλη. Δεν μπορώ μόνο. Τέσσερις διαφορετικές ηλικίες. Εδώ. Κατέβασε. Μπράβο Πάμε ρε. Λευτέρη, πάμε Λευτέρη. Έλα. Και επιστήμη. Δηλαδή, καλημέρα, τι κάνεις. Πάμε πάνω. Έλα ρε μπουρδό. Καλά, εδώ βλέπω τον Καλαμένο να προπονεί τα τζούνιο, να παίζουν αγώνα με τα τζούνιο. Τι Πάμε κάνεις. Βαλεντίνο εκεί στην άδεια, να βάλα, μην κάνουν το σούκ.
Καλό, Σε καλό. λίγο θα Δεν πάω, πειράζει. θες κάτι. Άλλαξε. Άλλαξε ρε. Κάνω και σαν το, οκ, εντάξει ρε. Μπάλα, μην το σουτ. Πάμε Βαλεντίνε, μην φοβάσαι, πάμε στην μπάλα. Ανεβείτε τώρα, Αλέξανδρα, έτσι, ανεβείτε πάνω. Άλλαξε το. Πάμε Λευτέρη, Τρίμα, Θανάσης. Δημήτρη και εσύ. Άλλαξε πάνω. Γίνα. Αλέξανδρα, Άλλαξε πάμε, πάνω. πάμε. Ανέβα. Πάμε, μπάλα, στην μπάλα. Έλα ρε. Πάμε, ανέβαμε την μπάλα. Τρίμα, Μάνο. Μπράβο, ρε Το Μάνο. δικό μας. Θανάση, κλείς την μπάλα, Θανάση. Γεια Βαλεντίνε. Πάνω σου κάνω. Μπράβο, την υποδοχείτε. Πού είσαι τώρα, έχεις σταματήσει. Πίσω, Κέβιν. Μπράβο. Και δεν τα αλλάξει, παιδί. Πάμε Λευτέρη, συνέχισε, Λάση, πού πάμε. Άλλαξε. Πάμε Λευτέρη, εκεί. Κέβιν, έχεις φύγει. Πού είσαι τώρα. Και εσύ δεξιά, Δημήτρη. Μπράβο, ρε Γιάννη. Κατέβασε, Θανάση. Κατέβα σιγά σιγά και μόλις ξεφορτώσεις θα φτιάξω. Ήρεμα. Εντάξει. Μόνος σου είσαι. Έλα, Γιάννη. Αριστερά Λευτέρη πίσω. Γίνα, Νίκο. Γίνα, Νικόλα. Βαλεντίνε σίγουρα μπροστά. Αλέξανδρος και Δημήτρη. Πάμε Δημήτρη, πάμε. Παναγιώτη πιο κοντά πήγαινε στα δεξιά. Κοντά να έχεις την μπάλα. Ωραία εκεί. Άμα θέλεις σου. Αριστερά Λευτέρη, μην αλλάξουμε. Λευτέρη, αριστερά. Έχεις μέσα πάνω σου. Δεν θες να πάω την Εύη να σου δώσουμε έτσι να έχεις. Μπάλα, κοιτάμε μπάλα. Εντάξει. Α, με πάει τώρα, πες να με πάρει τηλέφωνο. Άρα Δημήτρη. Άλλαξε, ρε Μανώλη. Μανολιό. Πάμε Αλέξανδρος μπροστά, πάμε. Κλείσε Θανάση. Μπράβο, ρε Μανώλη. Θανάσης. Ζήτα, άστρο να το κάνεις, ζήτα τώρα εσύ. Πιο γρήγορα. Πάμε Λευτέρη. Παναγιώτη, τι πας τώρα, κοίτα. Ένας από τους δύο είναι, Βαλεντίνε. Είναι κοντά τώρα. Πάμε Λευτέρη, αριστερά. Πάμε Τεό. Παναγιώτη, κλείσε. Καλό. Κλείσε. Τώρα είναι 4 διαφορετικές ηλικίες, καταλαβαίνεις. Μπράβο, ρε Πού Μανώλη. ξεκινάει. Από πού ξεκινάει. Κέβιν, πρόσεχε πλάτη σου, Κέβιν. Τώρα από μέσα είναι 2000 μέχρι 2003. Το έλα λίγο. Σόπα. 2000, 2001, 2002, 2003. Δηλαδή ο Θοδωρής με τον αδερφό σου. Στο εφόσον το 2000. ναι. Καταλάβες, ο Θοδωρής είναι 2003. Δεν μπορείς να βγάλεις τώρα. Είναι πολύ μεγάλη. Έχει πολύ μεγάλα λόγια. Μπράβο, Πάνο. Εσύ Παναγιώτη. Λουκά φώναξε. Φωνάζει. Το καλό που είναι ότι έχει πολλούς 2002 και 2002. Είναι στίγμα σαν το λεφτό. Καλό. Μπράβο. Πάρ' το. Δεν μετράει αυτό, δεν μετράει. Μπράβο, ρε Μανουλάκη. Μπράβο. Αυτό δεν μετράει για τις μάρκες. Ήταν assist. Παρά μπλοκ. Νικόλα. Έτσι, μπράβο. Δεν υπάρχει μάρκα τώρα. Τώρα σε έτσι μπίζεις. Πάνε τώρα και οι δυο. Πάμε, ζητάμε. Εγώ Γιάννη το έχω κανονίσει το θέμα. Στέλνος μάνατς. Να μην μου τους κύκλους άρατε. Παίρνω μήνα λοιπόν, μετά αρχίζουν. Γιαγιά Μαρία, γιαγιά Ζαφύρα. Θωμάκι τελευταίο του Μπαρμπατσουστά. Αυτό είναι το τελευταίο για να συμπληρώσετε, κατάλαβες. Άλλαξε το Μανούλη. Μπράβο, έλα Θανάση. Καλό Θανάση, μπράβο αγόρι μου. Πάρ' το. Καλό. Μανώλης. Κάτι άμυνα, κάτι άμυνα Παναγιώτη, δεν μου πάνε. Ανέβασε. Πάμε, στο πάμε. Άντε. Πάμε, άντε. Σίγουρα ρε, την γάμο τώρα. Λάγια ρε Μανώλη. Άρε, βάλε το πάνω. Πηγαίνεις πίσω. Πώς είναι. Έτσι, μπάλα ρε γάμο τώρα. Ανάση. Ανάση. Άλλο την μπάλα.
Παναγιώτη, πού πας, για το δεις. Πού πας. Άντε, ξύπνα. Πάμε, βοήθεια. Δεν πέφτεις Ανάστη, δεν πέφτεις. Βάλε να κάτσεις τώρα μέσα. Σουτ. Έλα ρε εκεί. Πάμε Αλέξανδρε κάτω, κάτω. Έτσι κάτσε για το σουτ, Βαλεντίνα, ναι. Βαλεντίνε, μη κάτσεις με τίποτα. Μη κάτσεις με τίποτα. Έτσι, μπράβο, μπράβο. Ναι. Παναγιώτη, πάτε! Πού πας τώρα, κέντρωσε. Νίκο, Ζάμπας άνοιξε, Ζάμπα. Νίκο, κατέβασε πάλι. Πάμε Παναγιώτη. Δεν πέφτεις τώρα, δεν πέφτεις, Νίκο, δεν πέφτεις. Είσαι Θανάσης. Δεν πέφτεις. Μπράβο, Λευτέρη. Είναι αυτό. Λουκά, δεν έκανες τίποτα ορχέστρες. Ξέρεις. Βαλεντίνε, μην γυρνάς, πλάκα. Αυτό για λεφτά το πεινώνεις. Και ο κάτω ωραίο. Και αυτός Δευτέρα είναι. Μπράβο ρε Θοδωρή, μπράβο. Έλα μαζεύω μας σιγά σιγά.